Κοίταξε να δεις. Εγώ συνήθως μιλάω μόνο με πράξεις. Αλλά μιας και θα σου πω κάποια πράγματα τα οποία δεν έχουν ακουστεί βασικά αυτές οι αλήθειες που θα πω. Είναι πράγματα που μας κρατάνε μέσα στο ψέμα και κυρίως η κυβέρνηση. Το μόνο είναι αβέβαιο. Έχουμε ένα CD βγαίνει κυρίως με πολιτικοκομματικό περιεχόμενο, το οποίο θα λέει για τις Βρυξέλλες, για τα πράγματα που συμβαίνουν στη χώρα μας γενικότερα. Έχει φτιαχτεί με τσάμπα, καταραίει το σύστημα. Κοίταξε, εγώ έχω βρει διάφορα μέσα. Τελευταίως πριν είχα άλλα μέσα, τώρα έχω βρει άλλα. Τώρα κάνω τη δικιά μου αντίπεινα των κομμάτων των ανθρώπων μέσω Facebook. Εντάξει, ξέρω εγώ, γίνεται ένα ιδιαίτερο κίνημα που με έχει συγκινήσει και προσπαθώ κι εγώ εκεί που κάθομαι, τουλάχιστον όταν κάθομαι, να κάνω κάποια κίνηση η οποία θα αξίζει. Να γράψω συνθηματικά μηνύματα, κομμάτια του Σιδηρόπουλου σε αυτό. Εντάξει. Πολλά. Ό,τι θα μπορέσεις να γράψεις σε ένα πανό, το γράφεις και σε μια σελίδα ίντερνετ όπως είναι το Facebook. Ξέρω, άντε γεια μας, η μπάτσι μακριά μας. Κάμα με μπάτσους, εντάξει, τυχαίνει τώρα έβγαλα δίπλωμα και μου αφήνει ο πατέρας μου και παίρνω την μπουμπού το αμάξι και βγαίνουμε και καπελίκια και τέτοια φάση. Εντάξει, αυτό δείχνει ότι βασικά ασχολούμαστε και η κίνηση για αντίπεινα του κόσμου μπορούμε να, εντάξει, προσπαθούμε και εμείς σε οποιοδήποτε τρόπο με μια ιντερνετική σελίδα, με το να καθόμαστε και να μην κάνουμε τίποτα, τουλάχιστον να κάνουμε κάτι όσο καθόμαστε. Εντάξει, και ο Ζόλτα Κράει, ο Ζόλτα Κράει, πιστεύω ότι ήταν τις καλύτερες κινήσεις τις οποίες μπορούσε να κάνει άλλωστε ένα hip hop κίνημα να εκφράσει τις κανόνες που πρέπει να ζω για να υπάρχουν. Εμείς το μόνο που κάνουμε είναι να αντιξιουσιαστές. Εντάξει. Δεν είναι μόνο για το χρήμα τώρα, είναι και αν το κάνεις για να ζήσεις, δεν είναι μόνο το χάρτη της ζωής. Είναι να μπορείς να επαναστήσεις με τον τρόπο σου, να μην το πάτημα με σκούμπιο. Επανάσταση, επανάσταση, επανάσταση. Πόλεμος, πόλεμος, επανάσταση, πόλεμος. Συλλόγη. Γράψαμε ένα κομμάτι με θέμα το όλο που γίνεται εδώ πέρα, ένα freestyle, το γράψα πριν, ένα freestyle, το οποίο από τη στιγμή που θα το πω θα παίξει και στον Ατλαντή στην εκπομπή του Πανελάσκου και πάει κάπως έτσι. Έλα από το γαλάτσι, σε πιάσανε μπάτσι, αυτή ήτανε τσάτσι, εγώ γάμα πάντα, ωραίο το τηλέφωνο που πήρες ρε απάτσι, θα σου σπάσω τα μούτρα με ένα χαράτσι, χαράτσι, χαραγκύρι με πολλές, βόνες γλυβές, φοιτήτριες πολλές. Είναι δύσκολο να κρατάς κινητά σου.